Καλησπέρα σας. Αρχικά να σας ευχαριστήσω πολύ για την τιμή του ΣΕΦΤ να είμαι εδώ μαζί σας σε αυτή την εκδήλωση με αυτό το εξαιρετικό πάνελ. Και θέλω τα επόμενα 10-15 λεπτάκια να μιλήσουμε λίγο για μια καλή πρακτική κυκλικής οικονομίας στην γυάλινη, επανεχρησιμοποιούμενη φιάλη στα αναψυκτικά. Είμαι ο Δημήτρης Γαργάσουλας, είμαι 10 χρόνια στην Coca-Cola 3E, πάντα σε ρόλους επιχειρησιακούς, supply chain, logistics και τα τελευταία 2-2,5 χρόνια είμαι στο εργοστάσιο σχηματαρίου και έχω αναλάβει τη διεύθυνση της αποθήκης. Πάμε να δούμε κάποια γρήγορα σχετικά με τη γυάλινη φιάλη. Η γυάλινη φιάλη στα αναψυκτικά είναι η premium επιλογή για την αυθεντική απόλαυση. Απευθύνεται στην κατανάλωση εκτός σπιτιού. Out of home το κανάλι, κυρίως το χορέκα. Τα οποία ξενοδοχεία, καφετέριες, εστιατόρια αλλά και ταβέρνες είναι ο κύριος κωδικός που απολαμβάνουμε τα αναψυκτικά. Το χορέκα όμως, όπως θα δούμε και πιο μετά, έχει μια έντονη εποχικότητα. Είμαστε μια χώρα που στηριζόμαστε στον τουρισμό. Είμαστε μια εποχιακή κατηγορία. Το καλοκαίρι με το χειμώνα μας είναι η μέρα με τη νύχτα. Και ειδικά στο χορέκα αυτή η καμπύλη της εποχικότητας θα τη δούμε να αυξάνεται εξαιρετικά. Εμφιαλώνουμε κάθε χρόνο περίπου κάτι περισσότερο από 90 εκατομμύρια φιάλες. Όχι μιας χρήσης, επαναχρησιμοποιούμενες φιάλες. Οι εμφιαλώσεις ξεπερνούν τα 90 εκατομμύρια. Η φιάλη κάνει περίπου 8 με 11 κύκλους μέχρι να φτάσει στο τέλος της ζωής της. Και βέβαια, ανάλογα με την γεύση, με το brand, θα κάνει από 2 ως 4 κύκλους ετησίως. Μαζί όμως με την γυάλινη φιάλη, αυτά πάνε πακέτο με το πλαστικό τελάρο που εγκυβωτίζουμε την φιάλη για να μπορέσουμε να την αποθηκεύσουμε, να την μεταφέρουμε και να τη διαθέσουμε στα τελικά σημεία. Οπότε έχουμε ένα πλαστικό τελάρο το οποίο έχει μεγαλύτερη ανθεκτικότητα και φτάνει ή ακόμα και ξεπερνάει τους 20 κύκλους ζωής. Ποιο είναι αυτό το ταξίδι? Θα το πάρουμε ή από το τέλος ή από την αρχή. Είναι ένας κύκλος. Ξεκινάμε από τα χορέκα, τα οποία τα καταστήματα αυτά, μόλις γίνει η κατανάλωση, πρέπει να μαζέψουν αυτά τα μπουκαλάκια από το μπαρ, από το τραπέζι και να κάνουν την πρώτη τους διαλογή. Να πάρουν την γυάλινη αυτή φιάλη, να την ξεχωρίσουν στο τελάρο του παραγωγού, Coca-Cola 3E, να βάλουν τα μπουκάλια για την Coca-Cola 3E, να τα αποθηκεύσουν και να κάνουν το αντίστοιχο βέβαια για άλλες εταιρείες και κυρίως και τη λιθοποιία. Οπότε, εκεί γίνεται το πρώτο sorting στο χορέκα. Ανάλογα με το μοντέλο του route to market, το πώς επισκέφτεται η κάθε εταιρεία τα τελικά σημεία, εμείς στα μεγάλα ξενοδοχεία τα οποία τα επισκεφτόμαστε απευθείας, το 3% περίπου του όγκου επιστρέφει πίσω στην 3E. Στη μεγάλη όμως πλειονότητα, τα σημεία αυτά επιστρέφουν τη φιάλη από εκεί από όπου το αγόρασαν, που είναι οι αντιπρόσωποι μας, οι χονδρέμποροι, το επιστρέφουν πίσω στους χονδρέμπορους. Οι χονδρέμποροι ενώνουν τις ποσότητες από τα τελικά σημεία, οπότε θα πάρουν τα κυβότες 3E από την ταβέρνα Α, το εστιατόριο Β, το ξενοδοχείο, θα κάνουν μια δεύτερη διαλογή, αντίστοιχα για άλλες εταιρείες λιθοποιίας και μετά, μέσω round trip, στην επόμενη παραγγελία, στην επόμενη παράδοση που θα γίνει από τον παραγωγό, θα επιστραφούν αυτά τα κυβότια, τα άδεια μπουκαλοκιβώτια, πίσω στην 3E και στα εργοστάσια. Και μας λείπει ένα περίπου 4% που είναι οι νέες γυάλινες συσκευασίες που έχουμε ανάγκη κάθε χρόνο να αγοράζουμε και να προσθέτουμε στο στόλο μας, όπως λέμε, των τελάρων και των γυαλιών. Στην Coca-Cola γίνεται μετά μία επιπλέον διαλογή. Οπότε πάμε σε ένα τρίτο κομμάτι διαλογής. Παίρνουμε αυτά που μας έχουν έρθει από την αγορά και πρώτα απ' όλα ξεχωρίζουμε ότι είναι ξένο σώμα ή είναι ακατάλληλο. Αυτό πρέπει να φύγει, δεν μπορεί να μπει μέσα στην παραγωγική διαδικασία. Και μετέπειτα η παραγωγή εμφιαλώνει μία γεύση κάθε φορά. Οπότε πρέπει να πάρουμε ένα μπουκαλοκιβώτιο το οποίο έχει 24 φιάλες, να ξεχωρίσουμε την Coca-Cola, τη Fanta, τη Sprite και τη Schweppes. Οπότε από εκεί που είναι ένα αδιάλεκτο κυβότιο, να γίνει το τελικό διαλεγμένο κυβότιο που είναι έτοιμο να μπει στην παραγωγική διαδικασία.
Αφού το εμφιαλώσουμε, θα έχουμε κάποιες επιπλέον απορρίψεις από την παραγωγή. Τα λέιζερ θα δουν πράγματα που δεν βλέπει το ανθρώπινο μάτι. Οι απορρίψεις θα πάνε προς ανακύκλωση με τη βοήθεια των πιστοποιημένων συνεργατών μας και μετά το ταξίδι θα ξεκινήσει πάλι προς τους χονδρέμπορους και τα τελικά σημεία. Πώς όμως καταφέραμε την επιστροφή? Ποιο είναι το κίνητρο που δόθηκε στην αγορά, οπότε η φιάλη να είναι επιστρεφόμενη και να μην είναι μίας χρήσης? Το ακούσαμε και πριν, το κίνητρο είναι το σύστημα εγκυοδοσίας. Κάθε φορά που ένας πελάτης στην 3Ε και όχι μόνο, βάζει μια παραγγελία, στο τιμολόγιο, πέρα από αυτά τα οποία έχει παραγγείλει, θα δει κάτω-κάτω κάποιες ξεχωριστές γραμμές που αναφέρει τα υλικά εγκυοδοσίας. Και εκεί είναι οι χρεώσεις για τη φιάλη και το πλαστικό τελάρο. Αυτά δεν πωλούνται, εγκυοδοτούνται. Δηλαδή παραμένουν στο παγιολόγιο της εταιρείας, παραμένουν κτήμα του παραγωγού, αλλά δίνονται προς χρήση προς τον πελάτη. Οπότε και ο πελάτης έχει την υποχρέωση να επιστρέψει για να πάρει αυτό το ποσό πίσω. Να πούμε ότι εδώ σαν υλικό εγκυοδοσίας, επειδή δεν το πουλάμε, δεν επιβαρύνεται και με ΦΠΑ. Είναι καθαρή τιμή. Αντίστοιχα, ο χονδρέμπορος, που για τη δικιά μας εταιρεία είναι το κύριο κανάλι για να φτάσουμε στα τελικά σημεία χορέκα σε όλη την Ελλάδα, ακολουθεί παρόμοιο σύστημα, αν όχι ακριβώς το ίδιο. Συνήθως ακολουθούν ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, χρεώνουν την εγκυοδοσία με την ίδια τιμή στα τελικά σημεία. Πάλι σαν υλικά εγκυοδοσίας, χωρίς ΦΠΑ. Οπότε το σημείο, ακόμα κι αν είναι από πρώτο χέρι, όπως λέμε από 3Ε, ή από δεύτερο χέρι, με τη βοήθεια ενός ειδικού συνεργάτη που θα παραδώσει εκεί, θα παραλάβει τα προϊόντα με την χρέωση εγκυοδοσίας, με τιμολόγηση της εγκυοδοσίας. Αφού βεβαίως γίνει η κατανάλωση, τα reverse logistics επιστρέφουν τη φιάλη. Όταν επιστρέφουν τη φιάλη πίσω, πρέπει να υπάρχει ένα δελτίο αποστολής. Στο δελτίο αποστολής, όταν το παραλαμβάνει είτε ο χονδρέμπορος, είτε εν τέλει η Coca-Cola 3Ε, εκδίδει το πιστωτικό σημείωμα. Άρα, κατά την πώληση, τιμολογούμε την εγκυοδοσία. Κατά την επιστροφή αυτών, υπάρχει η πίστοση για να κρατήσουμε αυτό το ισοζύγιο, το οποίο θέλουμε μεταξύ των μερών. Να προχωρήσω και να πω ότι χρεώνουμε, πιστώνουμε. Είναι αρκετά δεδαλώδες, αρκετά δύσκολο. Ειδικά όταν το χορέκα είναι τόσο ανεπτυγμένο στη χώρα μας. Οπότε, για να διασφαλίσουμε ότι ξέρουμε τι μας γίνεται, πρέπει να έχουμε δύο στοιχεία. Πρέπει να έχουμε το κατάλληλο reporting, αλλά και την κατάλληλη επικοινωνία. Γιατί αν δεν επικοινωνούμε το reporting είναι ένα άψυχο πράγμα. Οπότε, με τη βοήθεια νέων εργαλείων, BI Report, μπορούμε και βλέπουμε live πού βρίσκονται τα αποθέματα. Ποια είναι το ισοζύγιο, ποιο είναι το έλλειμμα ή το πλεόνασμα που έχουμε με κάθε συνεργάτη μας. Βλέπετε κάτω αριστερά αληθινά στοιχεία του προηγούμενου μήνα, το top 10 των πελατών μας σε ελλείμματα, όπως τα λέμε. Δεν είναι ελλείμματα, είναι αυτά που περιμένουμε να επιστραφούν. Αυτή η επικοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντική, να πάει στους υπεύθυνους πωλήσεων και απευθείας στον πελάτη, ότι ο πελάτης νούμερο 1 έχει να επιστρέψει 12.000 μπουκαλοκιβώτια, που είναι ή στην αποθήκη του ή στα τελικά σημεία και αναμένει να τα πάρει πίσω. Και αυτό το χρειαζόμαστε και εμείς, αλλά και ο πελάτης, γιατί εδώ πέρα κρύβεται ένα μεγάλο ποσό πίστοσης που έχει να λάβει. Οπότε αυτή η επικοινωνία είναι πολύ σημαντική. Το δεύτερο, έβαλα ένα πολύ ωραίο γράφημα, γιατί εγώ είμαι άνθρωπος των operation, των logistics, που δείχνει πώς κινείται αυτός ο κύκλος μήνα με το μήνα. Βλέπετε με το γαλάζιο χρώμα ότι είναι τι έχουν παραλάβει οι πελάτες μας, το σύνολο των πελατών μας. Ενώ με σκούρο μπλε είναι τι μας επέστρεψαν. Οπότε βλέπετε, για παράδειγμα, ότι το Γενάρη υπάρχει, να το πούμε, ένα έλλειμμα, το πορτοκαλί. Δώσαμε περισσότερα στην αγορά από ό,τι πήραμε. Αν παρατηρήσετε την μπλε γραμμή, βλέπετε να κορυφώνεται τον Αύγουστο. Είναι αυτό που είπαμε με την εποχικότητα. Οι καλοκαιρινοί μήνες είναι 3 φορές πάνω από το off-season. Το high season σχέση με το off-season. Είναι κάτι πολύ μεγάλο, το οποίο εμείς οι επιχειρησιακοί άνθρωποι το νιώθουμε καλά, το νιώθουμε στο πετσί μας. Επίσης, το δεύτερο ενδιαφέρον είναι η πορτοκαλί μπάρα.
η αγορά χτίζει αποθέματα μέχρι το καλοκαίρι. Προετοιμάζεται για τη σεζόν. Με το που κλείσει το καλοκαίρι, 16 Αυγούστου, όλα αυτά αρχίζουν να επιστρέφουν πίσω. Και το ισοζύγιο πια γίνεται αρνητικό. Εδώ δεν πρόλαβα να βάλω τον Οκτώβρη και τον Νοέμβρη, που το πορτοκαλί είναι αρκετά κάτω από το 0 και το μαζεύουμε. Οπότε, reporting, αναπελάτη, επικοινωνία. Είναι κάτι που μας πήρε λίγο χρόνο να καταλάβουμε. Θέλει σωστή επικοινωνία, τους ενδιαφέρει η πίστοση, μας ενδιαφέρει να γυρίσουν πίσω. Πάω λίγο πιο βαθιά στα επιχειρησιακά. Βλέπουμε τον κύκλο που πρέπει να κάνει το εργοστάσιο, η αποθήκη της 3Ε. Έχει κάθε μέρα να διαχειριστεί τους διαθέσιμους χώρους για να κάνει τη διαλογή, την τρίτη διαλογή που είπα πριν, αλλά και την αποθήκευση αυτών. Κάθε μέρα έλεγχος τι επιστρέφει από την αγορά. Κάθε μέρα επιστρέφουν από την αγορά πολλά φορτία. Σκεφτείτε ότι τον Αύγουστο ή τον Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη που έχουμε πολλές επιστροφές, οι νταλίκες μόνο στο σχηματάρι μπορεί να ξεπερνάνε τις 20 και 30 νταλίκες επιστροφές γυάλινων φιαλών. Διενέργεια φυσικών απογραφών. Κάθε μέρα φυσικές απογραφές. Κάθε μέρα πρέπει να γίνεται η διαλογή και η καταγραφή της διαλογής και όλα αυτά πρέπει να μπουν σε ένα σύστημα. Εμάς το δικό μας ERP είναι το SAP, το SAP. Αν δεν έχει σύστημα, έχει χαθεί. Είναι τόσο μεγάλη η εισρωή-εκροή, που μόνο το σύστημα μπορεί να καταλάβεις πραγματικά που πηγαίνεις. Continuous improvement. Πραγματικά θέλει πολύ μεγάλο κόπο να καταφέρεις να το διαχειριστείς αυτό, να αυξήσεις τα αποτελέσματα της διαλογής, αλλά επίσης να βρεις και τους χώρους, γιατί θα μιλήσουμε τώρα για τους χώρους. Και τέλος, πρέπει να διαχειριστούμε τη μεταφορά. Έχουμε 4 διανεμητικά κέντρα, το οποίο σημαίνει ότι επιστρέφουν μπουκαλοκιβώτια και στο Ηράκλειο και στην Αθήνα, στην αποθήκη στην Κηφισιά και στη Θεσσαλονίκη, και όλα αυτά πρέπει να έρθουν στο Mega Plant του σχηματαρίου που γίνεται η παραγωγή και η εμφιάλωση. Μιλήσαμε λίγο πριν για την εποχικότητα. Η εποχικότητα, είδαμε το καλοκαίρι να είναι πάρα πολύ μεγάλη. Τα αποθέματά μας είναι ακριβώς το αντίθετο. Όταν μιλάμε Γενάρη, Φλεβάρη, Μάρτη, θα δούμε ότι τα αποθέματά μας είναι περίπου 8 με 10.000 παλέτες. Το έβαλα εδώ πέρα. Έβαλα το δικό μας όρο, όπως το μετράμε στα logistics, σε παλέτες διαλεγμένης και αδιάλεκτης φιάλης. Η καμπάνα είναι αντίστροφη. Τον Αύγουστο φτάνουμε σε οριακά αποθέματα και το Σεπτέμβρη ξεκινάει πάλι ο ανήφορος για να προσεγγίσουμε τις 10.000 παλέτες. Αυτό που θέλουμε να εφιστήσουμε, γιατί το μοντέλο δουλεύει και είναι καλή η πρακτική, είναι ότι θέλει πολλά operations, θέλει διαλογή, θέλει reporting, θέλει επικοινωνία και επίσης είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για την Ελλάδα, ότι χρειάζεται χώρους. Το να μπορέσει να έχεις χώρους, ο πελάτης, η ταβέρνα να βάλει την Αθηναϊκή, την Coca-Cola σε διαφορετικά τελάρα, ο χοδρέμπορος που μαζεύει από ένα νησί όλα αυτά τα είδη και στο τέλος ο παραγωγός, ο βιομήχανος που πρέπει όλα αυτά να τα συντηρήσει και να είναι έτοιμος για το επόμενο καλοκαίρι να δώσει στην αγορά. Κλείνοντας, αυτό που μένει σε εμάς και αυτό που θέλουμε να επικοινωνήσουμε είναι ότι η επιστρεφόμενη γυάλινη φιάλη αποτελεί μια επιτυχημένη και αποτελεσματική πρακτική. Στην Ελλάδα την έχουμε για δεκαετίες και δουλεύει σωστά και η φιάλη επιστρέφει. Έχει πολύ μεγάλο βαθμό αποδοχής από όλους. Από την παραγωγή, από τους χονδρέμπορους, από τα τελικά σημεία χορέκα. Και είναι μια εναλλακτική πρόταση για το πώς μπορούμε να κινηθούμε στο μέλλον και στα πλαίσια της κυκλικής οικονομίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στη διάθεσή σας για ό,τι χρειαστείτε.